Το 1955 ακολούθησαν ο Λευτέρης και η Ελένη Βενιαμάκη με τα παιδιά τους. Όπως θυμάται η τελευταία, εφήγαμε ακριβώς την παραμονή της Αγίας Παρασκευής με ένα παλιό εγγλέζικο καράβι, το Scoundrel. Κάναμε 38 μέρες για να φτάσουμε. Όλος τι εκεί είμαστε για πέρα. Είχαμε σύλλογο Κρητών, την κριτική αδερφότητα. Ο Λευτέρης ήταν στο σύλλογο. Όταν ξαναπήγαμε, του δώσανε μια τιμητική πλακέτα που λέει «Recognition», αναγνώριση. Οι Χανιώτες είχαν αρχικά δικό τους μεγάλο σύλλογο. Και ύστερα πήραμε, η κριτική αδερφότητα, ένα οικόπεδο και χτίσαμε μια αίθουσα και κάναμε τις εκδηλώσεις μας όλοι μαζί. Ο Κοκολάκης από τη Ζήρο ήταν πρόεδρος της κριτικής αδερφότητας. Ήτανε πολύ έξυπνος άνθρωπος. Αυτός πρωτοέφερε τα πλυντήρια στην Αυστραλία. Στη φάρμα του Τακάτσι πήγαμε εκδρομές. Είχε μεγάλη έκταση. Αμπέλια, σπίτια και τι δεν είχε. Τα παιδιά του Αντωνακάκη, ο Μιχάλης και ο Μανώλης, βοηθήσανε πολλούς. Τότε, για να πας στην Αυστραλία, δήλωνες ότι ήσουν ανομιμόφρονο. Τον αδερφό του Τάδε τον εκόψανε γιατί ήταν κομμουνιστής. Στις τοπικές εκλογές ψηφίζαμε, αφού είμαστε Αυστραλοί υπήκοοι. Πολιτικά οι Έλληνες ήταν μοιρασμένοι στα κόμματα. Τρώγαμε ελληνικά. Κοντό δεν βρίσκαμε. Ήρθαμε πίσω πριν το Κυπριακό, το 1974, κάνα χρόνο και μετά ξαναφύγαμε. Το πλοίο του ήταν τότε το μόνο μεταφορικό μέσο. Εγώ πήγα γύρω στο 1959-1960 με το Φρυδερίκι, λέει κάποια χωριανή μας. Όπως θυμάται ένας άλλος, το 1962 έφυγα με ένα εγγλέζικο πλοίο, το Ορίον. Ήτανε μέσα όλο εγγλέζες. Έφυγα την 1η Δεκεμβρίου και έφτασα στις 26 Δεκεμβρίου. 26 μέρες ταξίδι. Πιάσαμε Port Said, Κολόμπο, μετά το πρώτο λιμάνι, το Πέρθ, μετά Αντελαΐδα και μετά Μελβούρνη που κατεβήκα. Στη συνέχεια θα έπιανε και Σίδνεϊ. Οι συμπατριώτες μας δεν ξέχασαν τον τόπο τους. Όπως λέει μια χωριανή, όλες εσάζαμε διάφορα φαγητά και τα προσφέραμε στις εκδηλώσεις του συλλόγου για να βάλουν λαχνούς. Έτσι πήραμε το αυτοκίνητο, τις κουβέρτες και τα σεντόνια για το νοσοκομείο της Ηθίας. Προσφορά της οικογένειας, της εγκατεστημένης στη Μελβούρνη Ευαγγελίας Θεοχάρη Αναστασίου, το γένος Βενιαμάκη, είναι το καινούριο τέμπλο της Παναγίας της Νέας Πρεσού. Το ίδιο και η όμορφη κρίνη που κοσμεί την είσοδο αυτού του χωριού του Αγίου Σπυρίδωνα. Απέναντί της βρίσκεται και μια ωραία στεγασμένη στάση, δωρεά της για χρόνια ξενιτεμένης στη Μελβούρνη οικογένειας του αείμνηστου Δημήτρη Μπουρμπουράκη. πριν την κατοχή είχε πάει στο Χόμπαρτ της Τασμανίας ο Γιάννης Καρπιολάκης από τη Ζήρο. Ο γάμος της μια κόρης του με τον Μιχάλη Χρυσουλάκη